Τι να μας πούν μετά οι υπόλοιποι ότι φάγανε φρέσκο ψάρι. Πες τα Χρυσόστομε, πες τα. Βρισκόμαστε μέσα στη βάρκα με τον Θείο. Έτσι, Θείο. Πες τα να τα ακούσουν κάποιοι που φυλάνε εκεί την πρασιά. Έχουν πρασινάδα και νομίζουν ότι ζουνε. Έτσι ο Θείος έχει ρίξει το ψαράκι του μέσα, είμαστε μέσα στη βάρκα. Πω Θείο, φέρε την απόχη γρήγορα, πολύ μεγάλο είναι. Και εδώ ψήνονται τα ψάρια, έχουμε τα καλάμια, το ψωμί, έχουμε ούζο. Ali bekle çocuğum şeyi Almanya'yı. Bekle kaçmasın yerinden. Bak baba ne yapıyor burada. Από μια χαρά ψήνονται το Θείο. Ψήνονται. Χωρίς να τίποτα. Ετοίμασε τα ούζα, Θείο. Αλλά. Και το αποτέλεσμα, το τελικό ουζάκι. Έτσι, Θείο. Μπόμπα. Άρα άλλη καημένα άλλη. Πόσο σε λυπάμαι, αλλά τι να σου κάνω. Δεν έρχεται τίποτα από το χέρι μου. Δυστυχώς. Εγώ δεν σου παραπάς Γερμανία, φίλε. Να αφήσεις εδώ την καλή ζωή. Να πας Γερμανία εκεί. Εδώ δες τι γίνεται. Κατάλαβες. Εσύ στο Φλόμαρκ πάρε να πουλήσεις τα παπούτσια μου. Ωραία. Ωραία, έχουμε εδώ πέρα και τις κουβάδες. Ξεχάσαμε αυτό να δείξουμε. Κουβάδες εδώ με τα ψαράκια. Πάουζεν.